Καλημέρα. Το ξέρατε ότι όλοι οι τοκετοί δεν είναι απαραίτητο να αρχίσουν από μόνοι τους και να οδηγηθούμε έτσι στο φυσιολογικό τοκετό με έτοιμες συσπάσεις. Κάποιες φορές αναγκαζόμαστε εμείς οι ίδιοι γιατροί να προκαλέσουμε τεχνητές οδύνες, τους λεγόμενους τεχνητούς πόνους. Να προκαλέσουμε δηλαδή να κάνουμε πρόκληση τοκετού για πολλούς και διάφορους λόγους. Τι είναι καταρχάς η πρόκληση τοκετού? Πρόκληση τοκετού είναι όταν υπάρχει ημεευτική ένδειξη για μια περίπτωση φυσιολογικού τοκετού, να επισπεύσουμε την έναρξή του, να τον προκαλέσουμε δηλαδή να αρχίσει νωρίτερα, ή όταν αυτός ο τοκετός έχει μπει πλέον στην παράταση, έχει περάσει την πιθανή ημερομηνία και πρέπει κάποτε αυτή η εγκυμοσύνη να ολοκληρωθεί. Τι γίνεται τότε? Στην περίπτωση αυτή παρεμβαίνει ο μευτήριας γυναικολόγος και με φαρμακευτικές αλλά και τεχνικές μεθόδους επισπεύδει την έναρξη τοκετού. Η έναρξη τοκετού μπορεί να επισπευθεί με φυσικές μεθόδους. Η πιο απλή μέθοδος είναι η ίδια η επαφή, η ελεύθερη επαφή μέσω της προσταγλαδίνης που περιέχεται στο σπερματικό υγρό και της φυσικής δραστηριότητας είναι ένας μηχανισμός έναρξης των τοκετών. Η μέθοδος αυτή εφαρμόζεται αβίαστα στα ζευγάρια κατόπιν σύστασης του γιατρού, κυρίως μετά τις 37 εβδομάδες και επιταχύνει την έναρξη του πολυαναμενόμενου τοκετού. Σε άλλες περιπτώσεις, η δακτυλική, δηλαδή η αποκόλληση των ημένων, ήπια αποκόλληση των ημένων από τον ίδιο το μευτήρα γυναικολόγο, μέσω του μηχανισμού πάλι των προσταγλαδινών, αποτελεί και αυτό έναν τρόπο, και αυτή η μέθοδος έναν τρόπο για την επίσπευση της έναρξης τοκετού. Είναι μια από τις φυσικές διαδικασίες πρόκλησης τοκετού. Στο κομμάτι της φαρμακευτικής παρέμβασης που μπορεί να ακολουθήσουμε για να επισπεύσουμε, να προκαλέσουμε δηλαδή το τοκετό, έχουμε δύο όπλα στη διάθεσή μας. Το ένα από αυτά είναι το προστίν, είναι η προσταγλαδίνη, είναι μια κατηγορία φαρμάκων η οποία προκαλεί συσπάσεις της μήτρας και επισπεύδει την έναρξη τοκετού. Ένα άλλο φαρμακευτικό σκεύασμα που χρησιμοποιείται ευρέως για πολλούς λόγους στο κομμάτι της μευτικής αλλά και της πρόκλησης τοκετού είναι η οξυτοκίνη. Η οξυτοκίνη, οξυτοσίν, χρησιμοποιείται μέσα από τοποθέτηση στον ορό κάποιων συγκεκριμένων μονάδων και ακολουθώντας ένα συγκεκριμένο σχήμα είναι ένας άλλος τρόπος να προκαλέσουμε το τοκετό. Δημιουργήσουμε δηλαδή οδυνοποίηση, οδύνες δηλαδή στη μήτρα. Συνήθως προηγείται το σκεύασμα της προστίν και αργότερα από κάποιο συγκεκριμένο χρονικό όριο ή όταν οι συνθήκες του τραχύλου οριμάσουν ανάλογα, προχωρούμε στο επόμενο βήμα που είναι η οξυτοκίνη με συνεχώς αυξανόμενη δοσολογία. Αυτές είναι ορισμένες από τις μεθόδους φαρμακευτικές αλλά και φυσικές που περιέχουμε στη φαρέτρα μας προκειμένου να επιτύχουμε την πρόκληση τοκετού για πολλούς και διάφορους λόγους. Η πρόκληση αυτή μπορεί να καταστεί αναγκαία όταν έχουμε υπερβεί την ημερομηνία τοκετού ή όταν συντρέχουν άλλοι μευτικοί λόγοι, όπως η περίπτωση ενός υπέβαρου μωρού που ξεπερνά ένα συγκεκριμένο βάρους σώματος, σε συνθήκες ζαχαρόδους διαβήτης της κύησης ή όταν οι συνθήκες υγείας της γυναίκας επιβάλλουν την πρόκληση τοκετού για άλλους ιατρικούς λόγους. Φυσικά υπάρχει μια πολύ μεγάλη γκάμα λόγων και αιτιών που μπορούν να θέσουν την ανάγκη για πρόκληση τοκετού. Βρισκόμαστε τώρα στα πλαίσια αυτής της διαδικασίας. Η πρόκληση τοκετού απαιτεί πολύ χρόνο, είναι μια χρονοβόρα διαδικασία, απαιτεί συνέπεια, ευθύνη από τον μευτήρα γυναικολόγο και φυσικά είναι απαραίτητο να οπλιστούμε με πάρα πολύ υπομονή προκειμένου να πετύχουμε το υπέροχο αποτέλεσμα, να γεννήσουμε ένα υπέροχο μωράκι και να το παραδώσουμε υγιές και χαρούμενους γονείς του, κάνοντας και αυτούς μια χαρούμενη οικογένεια. Ευχαριστώ πολύ, είμαστε εδώ δίπλα σας και απαντάμε σε κάθε απορία σας. Καλή συνέχεια!